Ναι, εμείς δεν ερχόντουσαν στο γήπεδο που λέει ο Λόγος. Ο πατέρα μου δεν έρχονταν στο γήπεδο αυτό. Ναι, και βλέπω και παιδιά τα οποία δεν τους σέβονται. Αντί να πούνε ναι, να σου πούνε μια κουβέντα, να σκύψει το κεφάλι. Πολύ για όλη αυτή την προσπάθεια. Ναι, μπράβο, υπάρχουν και εντάξει, υπάρχουν και εξαιρέσεις. Αλλά θέλω να σου πω ότι μεγάλο ποσοστό δεν το σέβονται, δεν το εκτιμάνε. Και αντιδράνε, που δεν πρέπει να αντιδράνε. Και μαλακή, συγγνώμη, και λάθος να κάνει ο πατέρας να μην μιλήσει. Ναι, έχουμε χαθεί κάποια πράγματα από αυτά, αλλά είναι γενικά. Και νομίζω ότι φταίει αυτά που βλέπουν τα παιδιά στα κινητά, στα τάμπλετ. Σίγουρα παίζει ρόλο και αυτό. Εγώ το θυμάμαι και εγώ φοβόμουν. Δηλαδή, εάν ο πατέρα μου, εάν η δασκάλα μου έστειλε κάτι στο σπίτι μου και έβλεπε μία μέρα, έκανε μία βλακεία και στο σχολείο, η δασκάλα μου έκανε... Και τώρα μου δίνεις πάσα με το σχολείο, ξέρω εγώ με τους καθηγητές τότε που εμείς είχαμε άλλα πράγματα, τώρα είμαστε προπονητές. Δηλαδή έχουμε το άλλο τώρα το φαινόμενο. Να προσέχουμε πώς μιλάμε και στα παιδιά. Δηλαδή άμα του πούμε κάτι, θα έρθει η ώρα να μας πει πώς μιλάς στο παιδί σου. Πώς μιλάμε στο παιδί σου. Δεν κατάλαβα. Τι να του πούμε, μιλάμε ποδοσφαιρικά. Και σε άλλες ομάδες στέλνουν και το μάναζερ. Γιατί οι παιδί 15 χρονών έχουν, 12 χρονών έχουν μάναζερ. Ναι, άλλο αυτό. Ναι, άλλη αφρόκρεμα αυτή. Ναι. Λοιπόν, πώς μιλάμε, ρε φίλε, ποδοσφαιρικά θα μιλήσουμε. Δηλαδή δεν μπορούμε να του μιλήσουμε. Άλλο αυτό, έχουμε και αυτό το φαινόμενο. Δηλαδή, να το διορθώνουμε. Εγώ είμαι ο καθηγητής του. Ακριβώς. Εγώ θα το διορθώνω, θα το βελτιώνω. Ακριβώς. Αλλά δεν βελτιώνει. Ακριβώς. Σας παρακαλώ κύριε Φαντίνη, μην το κάνει αυτό. Στο ποδόσφαιρο βγαίνει, δεν ακούς. 10 φορές σου έχω πει τα ίδια πράγματα. Έτσι ακριβώς. Πώς να το πει. Πώς να το πούμε. Να σας πω κάτι, την επόμενη φορά. Σας παρακαλώ. Δεν γίνονται. Δεν έχουμε αυτά τα λόγια. Δηλαδή, και τώρα πιάσαμε και το φαινόμενο αυτό τώρα με τα παιδάκια. Τώρα πες μου εσύ Μαρτσέλο, συγγνώμη. Σ' αρέσει το ελληνικό ποδόσφαιρο? Πες μου ειλικρινά, σ' αρέσει κάτι? Εμένα δεν μου αρέσει κανένα ποδόσφαιρο. Άμα το βάλουμε το αγγλικό ποδόσφαιρο. Ναι, άσε το φαινόμενο τώρα αυτό, να μην πιάσουμε ότι από τις ομάδες πόσες είναι, ας πούμε, που πρωταγωνιστούν, οι 11 που παίζουν, από τους 11 οι 9 είναι ξένοι και 2 είναι Έλληνες κτλ. Μην πάμε τώρα σε αυτό το επίπεδο. Να πούμε τώρα, σ' αρέσει η μπάλα που παίζουν? Πριν 2 εβδομάδες είχαμε αυτή η συζήτηση με τον Μπάμπη Χριστόγλου. Εδώ. Ναι. Γιατί εγώ έλεγα, κοίτα, εμένα Μαρσέλο, σου μιλάει ένα ξένο. Εγώ είμαι ξένο, είμαι Βραζιλιάνο. Εμένα με ενοχλεί γιατί όταν κοιτάω το φύλλο αγώνα, το παιχνίδι, το Ολυμπιακό, το Παναθηναϊκό, το ΠΑΟΚ και το κτλ. Και βλέπω στην 11. 2 Έλληνες. Όχι στην 11. Στη 18. Στην 18. Ναι. Έχει 2 Έλληνες. Ο Ολυμπιακό έχει ο τερματοφύλακα και ο. 3. Ο Ρέτσος, άντε και άλλος ένας 2. Ναι. Ο Βρέτσος και ένα τερματοφύλακα και άντε ένα Κοστούλα. Ναι. Το κατάλαβες. Τι είναι αυτό. Οκ. Παλιά εμείς είχαμε, όπως και στην Ιταλία, 3 ξένους. 3 ξένους, 8 Βραζιλιάνους. Όχι, αλλά 3 ξένους που να ήταν ξένο. Και να κάνουν και τη διαφορά. Η Μίλα είχα Γκούλιτ, Βαμπάστε και Ράικαρτ. Αυτοί διακοσμίζει το ποδόσφαιρο. Έρχονται να μας μάθουν κάτι διαφορετικό, να γίνουμε καλύτερα. Όχι να πάρουμε το. Δηλαδή, τώρα π.χ. που είναι και στο Πάνκου. Γιατί δεν είναι. Τις προάλλες βλέπαμε τώρα τον Άρη και έχει 15 ξένους. Τι Άρης είναι αυτός? Όχι ο Άρης. Σου λέω τον Άρη τώρα που ήταν ήμαρτον. Εγώ σου λέω Ολυμπιακό, Παναθηναϊκό, ΠΑΟΚ και εκεί ΑΕΚ. Ναι. Θέλω να σου πω. Άστα το Άρη. Ποια μπάλα, τι μπάλα δηλαδή? Για να καταλάβουμε τι μπάλα παίζουν δηλαδή. Γιατί εμείς είμαστε αλλού, είμαστε άλλη χώρα. Παλιά, πριν 20 χρόνια. Ολυμπιακό, Παναθηναϊκό και ΑΕΚ είχα το 90% τους Έλληνες ποδοσφαιριστές. Την ομάδα, την εθνική Ελλάδος. Ήταν παίχτες του Παναθηναϊκού, Ολυμπιακό. Έτσι και ΑΕΚ. Έτσι. Πάμε τώρα. Ο Ολυμπιακό που έχω ζήσει εγώ. Πατσατζόγλου, Άντζας, ο αριστερό μπάκι που πήγε στην ο Γεωργάτο. Ο Βενετίδης, ο Στουτίδης, ήταν όλοι εθνικοί Ελλάδος.
Και παίζανε εδώ. Πού παίζανε εδώ και ήταν από τις καλύτερες ομάδες του πρωταθλήματος. Του πρωταθλήματος. Και Έλληνες και πέσανε και εδώ. Αλλά είχαν 2 ξένους ή 3 ξένους. Ήταν ο Ζέτεμπεχ, ήταν ο Ζοβάνι και ήταν ο Ζόζεβιτς. Ο Ζέγκελο και ο Ζεηλίας. Ξένοι που κάνανε τη διαφορά. Ναι, έτσι. Και που κάνανε και τη διαφορά, όντως. Το κερασάκι και τη τούρτα. Ακριβώς. Ή στο Παναθηναϊκό ή στην ο Βαζέχα. Ο Βαζέχα έκανε κι άλλοι. Ξέρω εγώ, Λιμπερόπουλος και Σία. Λοιπόν, που έκανε και ο Μπασινάς και ο Καραγκούνης. Α, δεν είπες ξένους, ναι. Καταλαβες, για να κάνω ο Λιμπερόπουλος, εμείς λέγαμε ότι είναι Βραζιλιάνο. Καλός παίκτης. Όχι καλός παίκτης. Υπήρξαν πολύ καλοί παίκτες. Τόπι. Έτσι. Ή ο Καραγκούνης, ας πούμε, ή ο Μπασινάς που παίζανε ήταν. Ο Γιαννακόπουλο. Ο Γιαννακόπουλος ήταν εντάξει καλός. Στο Ολυμπιακό, πολύ καλός. Ναι. Για μένα ο Πατσατζόγλου ήταν από τους καλύτερους ήταν ο Χρήστος. Ο Χρήστος θα έπρεπε να παίζει στη Ρεάλ Μαδρίτ. Ήταν πολύ σύνθετος. Άμα δεν ήταν το τραυματισμό μεγάλο. Ήταν παίκτης που μπορούσε να παίξει πολλές θέσεις. Αυτός θα έπαιζε στη Ρεάλ Μαδρίτ. Ναι. Λοιπόν, και τώρα εντάξει, βλέπουμε κάποια παιδιά που παίζουν έξω, έτσι. Που παίζουν έξω, όχι εδώ. Παίζουν έξω. Ας πούμε, που έχουν κάποιες δυνατότητες. Αλλά σαν μπάλα, σαν πρωτάθλημα, τι μπάλα παίζουν. Εγώ δηλαδή βλέπω 100 παιχνίδια για να δω ένα καλό, 2 καλά. Τα υπόλοιπα είναι η διαιτησία, είναι αντιπαλότητα, είναι ποιος μας παίζει σήμερα, είναι αν είναι το να μεσολαβήσει το VAR, αν είναι γκολ ή δεν είναι γκολ, είναι offside ή δεν είναι offside. Πες μας τώρα δηλαδή, την άποψή σου για το VAR. Γιατί το VAR συνεχίζει να είναι το ίδιο. Γιατί άμα πατάς το πόδι ένα παίχτης, σε κάποιο VAR του δίνει το φάουλ. Ναι. Κάποιου δεν δίνει. Το δίνει. Το ίδιο πάτημα του ποδιού του. Μπορεί να γίνει και κατά λάθος, ας πούμε, το πάτημα. Όχι, αλλά το πάτημα στο ποδόσφαιρο, εσύ το ξέρει. Ναι. Σε μια περιοχή που έχει ένα κόρνερ, θα πατηθούν ένα στον άλλο. Δεν γίνεται να μην ο ένα να τραβάει τη φανέλα τον άλλο, ο ένα να τραβάει τον άλλο. Έτσι. Και γίνεται πάλι. Και τώρα έχει γίνει σε λίγο θα παίζει ο ένα από εδώ και ο ένα από εκεί. Να μην ακουμπήσει κανένα το ποδόσφαιρο. Είναι. Έχει επαφή. Βέβαια, είναι δύναμη επαφές και τρεξίματα και τεχνική και μπάλα και ποιότητα όλα μαζί. Καταλαβες, αλλά και είναι αυτό ένα πακέτο όλων μαζί. Κοίτα, όταν εσύ, ο διαιτητής έκανε ένα λάθος, είναι μέσα στο παιχνίδι, αλλά όταν έχει βαρ και πάλι έγινε το λάθος, είμαστε βλάκες. Όχι βλάκες, υπάρχει και άλλο θέμα. Κομπίνες. Μας παραπέμπει ότι τα πράγματα είναι σχεδιασμένα. Έτσι. Γιατί όταν έχει βαρ, και σου δίνει τη δυνατότητα για να διορθώσει και πάλι δεν διορθώνει και κάνει αυτά που θέλει, τότε είναι οπότε κάτι άλλο. Πάλι δεν δουλεύει το βαρ. Έτσι εκ των πραγμάτων. Όχι, έχουν πολλούς που ξέρουν από ποδόσφαιρο καλύτερο από εμάς και λένε ότι εντάξει είναι ντεμή. Ναι, τι ντεμή είναι ντεμή. Εμείς τι βλέπουμε εμείς, άλλο βλέπουμε. Ναι. Γιατί εγώ σε αυτό εγώ είδα ίδια φάου. Σε ένα αγώνα δίνει, σε ένα αγώνα δεν δίνει. Ακυρώνει γκολ σε ένα παιχνίδι και σε άλλο παιχνίδι δεν ακυρώνει γκολ. Καταλαβαίνεις, αλλά πάντα είναι. Θα υπάρχει η αδικία μας. Αυτό λέγανε και στους αγώνες το Παναθηναϊκό, το Ολυμπιακό, οι μεγάλες ομάδες. Αλλά κοίτα, είναι αυτά που λέγαμε όταν έπαιζα εγώ σε μικρές ομάδες. Εγώ είχα ένα προπονητή και το θυμάμαι σήμερα. Γιατί τι κάνει μια μικρή ομάδα όταν παίζει με ένα Παναθηναϊκό Ολυμπιακό ΑΕΚ. Πάει πίσω. Μένει πίσω, μένει στην άμυνα. Και μου έλεγε ένα προπονητής, Ρικάρντο Μπαρέτο. Είμαστε σε μια μεσαία ομάδα σαν το Πανιόνιος. Έλεγα Μπαγκού. Είναι μια ομάδα που πάντα χτύπαγα Μπαγκού. Και έλεγα, ξέρετε τι θα γίνει, εμείς θα παίζουμε ποδόσφαιρο, δεν θα κάτσουμε πίσω. Γιατί τι θα γίνει, εμείς κάθομαι πίσω και κρατάμε. Μπορεί να γίνει κάποιο λάθος. Κάποια στιγμή ο διαιτητής θα δώσει ένα πέναλτι, θα δώσει ένα. Και τι θα γίνει, θα χάσουμε το παιχνίδι και δεν θα έχουμε παίξει. Σωστό. Ας παίζουμε και χάσουμε, δεν μας πειράζει. Αυτά τα παιχνίδια δεν υπολογίζουμε έτσι κι αλλιώς το παιχνίδι, τα ντέρμπι με τον Ολυμπιακό. Αλλά εδώ το κάνουν όλοι, ανεξαιρέτως, ναι. Όχι, ας παίζουμε, να διασκεδάζουμε. Και αυτή τη χρονιά παραλίγο πήραμε το πρωτάθλημα. Γιατί διασκεδάζαμε. Μπαίναμε μέσα στο γήπεδο. Και έβγαινε αυτό. Κορώνα γράμματα. Ή κερδίζουμε ή χάνουμε. Και έβγαινε αυτό. Καταλαβες. Αλλά πάνε φοβισμένοι, πάνε αυτές οι εθνικές για να πάρουν αποτέλεσμα. Μία εθνική, ας πούμε.
λίγοι τα παιχνίδια σε αυτό το παγκόσμιο μου άρεσε. Και εμένα, ναι, δεν μ' άρεσε. Εμένα προσωπικά δεν μ' άρεσε. Ο τελικό εχθές. Τίποτα, χάλια. Ισπανία, Αργεντινή. Από το χειρότερο. Για να μην πω το χειρότερο παιχνίδι. Εγώ δεν είδα. Ναι. Εγώ είδα τα πρώτα 20 λεπτά, με πήρε ο ύπνο και ξύπνησα όταν βάλανε τις μετάλλια την Ισπανία. Να μην πω το χειρότερο, ναι. Δεν ήταν ένα παιχνίδι που η Αγγλία-Γαλλία με κράτησε το Σάββατο. Ναι, εντάξει, αυτό ήταν και παιχνίδι χωρίς άγχος, χωρίς πίεση και παίξανε πιο ελεύθερα. Και τώρα εγώ ήθελα να πούμε και δύο πράγματα, ξέρω εγώ, για το αντικείμενο τώρα που είμαστε, για τους προπονητές. Στην Ελλάδα δεν υπάρχει περίπτωση δηλαδή να δουλέψεις όπως θέλεις. Δηλαδή τα ξέρεις από δικούς σου ανθρώπους. Όχι, αλλά εσύ πιστεύεις ότι όντως υπάρχει ακόμα. Κοίταξε, έχουν βελτιωθεί τα πράγματα. Έχουν βελτιωθεί πολύ. Έχουν βελτιωθεί τα πράγματα ως προς τη. Κοίτα, και εγώ ήμουν αντίθετος. Παλιά έλεγα μωρέ, έλα πια διπλώματα και τέτοια και εκείνο και τ' άλλο. Αλλά τώρα σε αυτές τις σχολές που γίνονται τα τελευταία χρόνια έχει οργανωθεί πάρα πολύ το πλαίσιο αυτό. Κάνουν καλύτερη δουλειά. Και πιο παλιά γινόταν, αλλά τώρα έχει οργανωθεί πάρα πολύ το κομμάτι αυτό. Μαθαίνεις πράγματα, επειδή και καλά εμείς λέγαμε ότι ξέρουμε μπάλα, έχουμε παίξει μπάλα. Εμείς ξέρουμε. Ναι, δεν θέλουμε. Εντάξει, όχι, καλό είναι να έχουμε τα διπλώματα και αυτά, αλλά πρέπει δηλαδή και στην Ελλάδα να υπάρχουν. Δηλαδή δεν μπορεί να υπάρχει η προϋπηρεσία, ας πούμε, που λέμε. Δεν μπορεί δηλαδή εγώ να έχω παίξει μπάλα 18-20 χρόνια, να έχω ένα δίπλωμα για τον ΑΒ λόγο, οι δυνατότητες μου είναι μέχρι το UEFA και να μην βρίσκομαι ομάδα ή να παρακαλάμε τον καθένα να μας πάει κάπου ή να μιλήσει για να πάμε και να πηγαίνουν κάποιοι άλλα παιδιά χωρίς να θέλω να τα μειώσω που δεν έχουν ούτε έχουν παίξει την μπάλα για να έχουν μια αλφα εμπειρία επειδή πήγαν σε μια αλφα σχολή β και για τον ΑΒ λόγο να μην μπορούν να δουλέψουν κάποια άλλα παιδιά. Το καλό είναι το συνδυασμό. Να έχει προϋπηρεσία. Ακριβώς. Και να έχει και τις γνώσεις. Γιατί κοίτα, πολλούς ποδοσφαιριστές, εσύ το ξέρει. Δηλαδή, εμένα μου λένε τώρα. Που δεν ξέρω καν που είναι η πρώτη, δεύτερη και τρίτη γραμμή, που εσύ το ξέρει. Εγώ έχω δουλέψει μέχρι η τέταρτη εθνική, ξέρω, γάμα εθνική κτλ. Και με ρωτάνε, εντάξει, εγώ δεν έχω μέχρι τώρα θα βγάλω το ΕΦΑ, θα πάω να βγάλω και το ΕΦΑ Β. Το Β. Λοιπόν. Σε έχει βοηθήσει τεχνικά εσύ. Ναι, μαθαίνεις πράγματα. Μαθαίνεις πράγματα. Ναι. Και θα σου πω ένα παράδειγμα χαρακτηριστικό μετά. Γιατί εγώ με ξέρεις εμένα τι άνθρωπος είμαι. Εγώ δεν είμαι άνθρωπος. Ούτε να πάρω τηλέφωνα, ούτε να μιλήσω. Ούτε εμένα με ξέρει. Εσύ διαλέγεις τον δύσκολο δρόμο. Θέλω από κάποιος, αν νομίζω ότι πιστεύει σε μένα ή ξέρω εγώ έχει δει. Με την αξία σου. Ναι, να με πάρει, να μου δώσει την ευκαιρία και τα λοιπά να δουλέψω. Τώρα, το να μπαίνω σε αυτό σε αυτό το δρόμο να κάνω αυτό το πράγμα, δεν το κάνω. Και μου λένε γιατί εσύ που αυτό, που εκείνο, που το άλλο. Είναι έτσι ο χαρακτήρας μου. Και θα σου πω ένα παράδειγμα που μου έκανε όταν πήγα και πήρα το ΕΦΑΣΕ και θα πάω να πάρω και το ΕΦΑΒ. Είχα έναν άνθρωπο καθηγητή εκεί, το Στράτο του Βουτσακέλη, ένα πολύ καλό δάσκαλο και προπονητή και παλιά προπονητή, έχει δουλέψει σε πολλές ομάδες, από όλο Καλαμαριάς, Αλφα Εθνική, Βέρεια, σου λέω χρόνια πριν, που ήταν σχολή. Όταν κάναμε εκεί να πάρουμε το δίπλωμα, καλή ώρα όπως μου είπες εσύ όταν ήμουν εγώ και εσύ είχα παίκτη στην Τερφιστέα, μου λέει stop, πάω να κάνω μια αλλαγή παιχνίδι όπως μου είπε stop. Μου λέει τι θα κάνεις εσύ, μου λέει, στην ομάδα σου. Και του λέω εγώ αυτό που έκανα, δηλαδή πήγαινε ο παίκτης να κάνει κάτι και δεν έκανε σωστή μεταβίβαση. Και μου λέει τι θα κάνεις. Και του λέω εγώ θα σταμάταγα, του λέω θα έφερα την μπάλα και θα του έλεγα ότι πρέπει να το κάνεις έτσι. Και θα το έκανα εγώ. Ο ίδιος ο προπονητής και μου λέει είναι λάθος, μου λέει αυτό. Και του λέω γιατί είναι λάθος κύριε Στράτο. Μου λέει το παιδί, ο παίκτης είχε αυτή την επιλογή και ήταν λάθος. Εσύ θα το επαναφέρεις πίσω στην αρχική τοποθέτηση και θα του πεις τι άλλο θα μπορούσες να κάνεις. Κατάλαβες Μαρτσέλο, να τον προβληματίσεις. Για να το βρίσκει μόνος τότε. Να πάρει τη σωστή απόφαση. Δηλαδή τότε και εμείς που έλεγαμε εδώ ρε, την μπάλα ρε, έτσι έπρεπε να είναι λάθος. Ναι. Συμφωνείς? Γιατί δεν είναι δική του επιλογή, είναι δική σου. Μπράβο. Γιατί εσύ είναι αυτά που λέγαμε πριν. Εσύ έχεις τεχνική, έχεις πιο πολύ χιλιόμετρο και το ξέρει τι πρέπει να κάνει. Κατάλαβες. Δηλαδή, ένα απλό πράγμα που μου μάθε. Ένα παράδειγμα είναι σημαντικό.
που σου λέει ότι μαθαίνεις και το πράγματα. Το παιδί δεν έχει στο μυαλό αυτή την επιλογή τη δική σου. Μαθαίνεις πράγματα. Δηλαδή σου λέει είπα τώρα ένα απλό πράγμα, πόσο σημαντικό είναι. Όχι, δεν θα το δείξεις εσύ. Θα τον αφήσεις αυτό να κάνει τη σωστή επιλογή. Σωστά, πολύ σωστά. Κοίτα, απόφαση. Και εγώ δεν είχα προσέξει. Δηλαδή, άλλο να λέω εγώ πόσα έκανε εγώ, και άλλο το παιδί να βρει μια άλλη επιλογή για να κάνει το ίδιο πράγματα διαφορετικά. Σωστό, πολύ σωστό αυτό. Δεν είχα προσέξει αυτό. Και κανένας δεν μου έχει πει αυτό. Αλλά όντως είναι να βάλει το παιδί να σκεφτεί μόνος του. Για να παίρνει τις σωστές αποφάσεις. Βέβαια. Συμφωνείς. Να αργήσει να σκέφτεται, να δουλεύει. Και μαθαίνεις πραγματάκια. Και θέλω να σου πω ότι εντάξει, εγώ είμαι τώρα. Ωραία, αλλά εμείς ξεκινήσαμε ανάποδα. Ναι. Ξεκινήσαμε με το Χρήστο προπονητής. Ναι. Τώρα πάμε πίσω σε αυτό το παιδάκι που ξεκίνησε. Ναι. Από πού ξεκίνησες και πόσα χρονών? Εντάξει, εγώ ξεκίνησα από τον Αττικό Α Αθηνών. Ναι. Είναι από τις ιστορικότερες ομάδες στην Αθήνα. Πού είναι, σε πόλη? Στον Κολονό. Αττικός Κολονού, ναι. Και πού ήταν η έδρα, γιατί η Κολονό δεν έχει γήπεδο? Εντάξει, εμείς τότε παίζαμε στο Περιστέρι, στο γήπεδο του Ιεροθέου, που το ξέρεις. Ναι. Εντάξει, εκεί ήμουν από το 80 μέχρι το 82. Το 82 είχε έρθει ο κύριος Μηδιάκης, συγχωρεμένος παλιά, ήταν και προπονητής στον Παναθηναϊκό και μετά ήταν στη διοίκηση. Με είχε δει και με πρότεινε. Πήγα στον Παναθηναϊκό, έκατσα μέχρι το 84 και μετά... 17 μέχρι πόσο χρόνο έκατσες στο Παναθηναϊκό? Έκατσα από το 82 μέχρι το 84. Χρονών, εσύ. Ήσουν 17 μέχρι... Ήμουνα 16 στα 17. Στα 18 μου πήγα δανεικό στο Εγάλεο, τότε Αλφαθηνική, 84-85 με τον κύριο Ματζουράκη. Δύσκολη ομάδα. Ναι, καλή ομάδα, αλλά δύσκολη ομάδα. Όχι, καλή, λέω, έχει έδρα. Ναι, η έδρα του Εγάλεου είναι... ομάδα με πολλούς καλούς παίκτες. Και με προπονητή τον κύριο Ματζουράκη. Μετά, με τον Ματζουράκη, Ναι, με τον Κυριάννη, ναι. Μετά επειδή ήμουν φαντάρος και είχα θέμα με το στρατιωτικό μου και δεν είχα παίξει πολλά παιχνίδια, έπαιξα 8 παιχνίδια Αλφα-Εθνική τότε. Εντάξει, δεν το έκανα τότε με τον Μπάουκ που είχε πάρει και το πρωτάθλημα, το 84-85. Ο Γκουερίνο ήταν ο Νέτο. Ήταν ο Νέτο, λοιπόν. Μετά το είδα εγώ στο μυαλό μου ότι μου λείπανε παιχνίδια και αποφάσισα να πάω στον Πανεπιστημιακό, Γάμα Εθνική, και λέω θα ξαναπαίξω Α Εθνική. Και πήγα Γάμα Εθνική, έπαιξα 2 χρόνια. Καντεφή από Α Εθνική. Από Α πήγα Γάμα Εθνική, έπαιξα εκεί στον Πανεπιστημιακό 2 χρόνια. Αλλά κοίτα, αυτά που σου έλεγα πριν, εσύ είσαι ένα παιδί που έχεις πάντα. Άμα λες στην 18 χρονών εσύ αποφάσισες να φύγει από Α Εθνική στην Γ Εθνική για να έχω παιχνίδι, αυτό είναι άποψη. Λίγοι θα κάνανε αυτό. Δηλαδή ένα βήμα πίσω για να πηδήξουν μετά πιο ψηλά και πιο μακριά. Αυτό είναι μεγάλη υπόθεση. Είναι μεγάλη υπόθεση. Να πας. Τέλος πάντων πήγα εκεί, έπαιξα 2 χρόνια πολύ καλά εκεί με την Πανεπιστημιακό. Με ζητάγανε κάποιες ομάδες, δεν με δίνανε. Τέλος πάντων ήταν μια ομάδα η Άρε Θύμνου που ήταν του κυρίου του Βαρδινογιάννη, ομάδα εκεί στην Κρήτη στο Ρέθυμνο. Πήγα εκεί Γάμα Εθνική, ανεβήκαμε Β, έκατσα Β άλλο 1 χρόνο. Το 89-90 πήγα στον Ολυμπιακό Βόλου με προπονητή τον Α Εθνική τον κύριο τον Δανιήλ. Μετά πήγα στην Κόρυθό μας. Ο Δανιήλ που μετά πήγε στη Σκόδα Ξάνθη. Ναι, και Ξάνθη, ξαναγύρισε στον Παναθηναϊκό. Μετά πήγα στην Κόρυθο. Όταν ήρθα εγώ ήταν εδώ. Το 99-2000 ήταν στο Παναθηναϊκό νομίζω. Ναι, ξαναεπέστρεψε στον Παναθηναϊκό. Τέλος πάντων, μετά κάτσα 5 χρόνια στην Κόρυθο. 3 Α Εθνική, 2 Β. Αυτά που ξέρω εγώ είναι η μεγάλη θητεία σου στο... Εντάξει, έπαιξα 18 χρόνια σχεδόν. Αλλά εκεί έπαιζες... Στην Κόρυθο έπαιξα 5 χρόνια, τα πιο πολλά μου χρόνια. Σε άλλες ομάδες πήγα 1-2 χρόνια, 2,5 το πολύ. Ο περισσότερο κόσμο σε ξέρει από το Παναθηναϊκό και από την Κόρυθο. Εκεί έκανες παπάντες. Εντάξει, πιο πολύ και έτσι έχω μάθει. Έκανα ωραία. Αλλά εκεί ήταν. Είχε κόσμο. Εγώ δεν έχω ζήσει. Εντάξει, παντού με αγαπάγανε γιατί ήμουν αγαπητό. Δηλαδή, εντάξει, τα έδινα μες στο γήπεδο, δεν κοροϊδεύα. Εντάξει, εμένα το μόνο μου παράπονο δηλαδή, εγώ όπως με ξέρεις είμαι αντιδραστικός. Όπως είπες και πριν, δηλαδή δεν μπορούσα να κρυφτώ, έλεγα την άποψή μου. Εγώ έχω ένα παράπονο από τον Παναθηναϊκό γιατί ήμουν παίκτης του Παναθηναϊκού
Τότε ήμασταν με πενταετίες, οκταετίες, θα θυμάσαι, δύσκολα συμβόλαια. Ήμασταν σαν εχμάλωτοι. Δεν μπορούσαμε να φύγουμε. Εγώ για τον ΑΒ λόγο, κάποιοι στον Παναθηναϊκό θεωρούσαν ότι δεν μπορούσα να παίξω. Δικαίωμά τους. Αλλά όταν έχω παίξει Α εθνική, έχω παίξει Β εθνική, έχω παίξει Γ εθνική. Στη Γ εθνική μια χρονιά με τον Βαγγέλη τον Καλογερόπουλο και τον Γιώργο τον Κεραμιδά που είχαμε βγει πρώτες σκόρες στη Γ εθνική, είχα βάλει 6-2 χαφ να βάζει 25 γκολ.